Και ολοκληρώνουμε με τον κύριο Κουλούρη, είναι εδώ. Τον κύριο Κουλούρη, τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου Αθήνας, και τον κύριο Σταματίου Σωτήρης, τον πρόεδρο του Συνδέσμου Διοίκησης Ανθρωπίνου Δυναμικού. Από 3 λεπτά ο καθένας σας για να ολοκληρωθεί ο πρώτος κύκλος. Λοιπόν, ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε και για την υπομονή σας. Και εμείς το ίδιο κάνουμε. Για μια ακόμα φορά, λοιπόν, η ελληνική πολιτεία επιλέγει να ενσωματώσει στο εθνικό δίκαιο οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά τρόπο πρόχειρο και αποσπασματικό, χωρίς να ενσωματώνει κατ' ουσίαν τις διατάξεις στο υπάρχον πλαίσιο με την απλή μετάφραση της οδηγίας στα ελληνικά. Σε συγκεκριμένη περίπτωση όμως προχωράει ένα βήμα παραπέρα. Με πρόσχημα την ενσωμάτωση, καθιερώνει και νομιμοποιεί ευέλικτες μορφές εργασίας, οι οποίες δεν υπήρχαν στο εργατικό μας δίκαιο και τις οποίες, αντί να τις καταργήσει στην πράξη, με ελέγχους ή ουσιαστικές κυρώσεις, επιλέγει να τις ρυθμίσει η υποφελία των εργοδοτών. Τα είπαν και άλλοι συνάδελφοι πριν. Χωρίς να θέλουμε να αποδομήσουμε τη σημασία ορισμένων διατάξεων του νομοσχεδίου και της οδηγίας, όπως η επέκταση του δικαιώματος πληροφόρησης των εργαζομένων ή η δημιουργία ψηφιακής πλατφόρμας Rebrain Greece ή η επέκταση καταβολής του ειδικού εποχικού βοηθήματος ή η υποχρέωση των εργοδοτών να συμμορφώνονται με τα έκτακτα μέτρα σε περίπτωση θεομηνίας, το νομοσχέδιο αυτό, κύριε Πρόεδρε, πιστέψτε με, δεν θα κάνει καλύτερη τη ζωή του εργαζόμενου. Επισημαίνουμε πρώτα απ' όλα ότι η ρύθμιση για άκρως ευέλικτες μορφές εργασίας και η ρύθμιση για την παράλληλη απασχόληση έγινε χωρίς να έχουν ληφθεί υπόψη οι επιπτώσεις στην υγεία και ασφάλεια των εργαζομένων, αλλά και στην ποιότητα της παρεχόμενης εργασίας από αυτούς. Και μάλιστα σε ένα περιβάλλον εργασίας όπου ο κίνδυνος για τη ζωή των εργατών είναι υπαρκτός και καθημερινός. Με βάση τα στοιχεία του υποστελεχωμένου ΣΕΠΕ, τα εργατικά ατυχήματα μόνο το 2022 έφτασαν σχεδόν τα 15.000 περιστατικά, εκ των οποίων τα 103 από αυτά να είναι θανατηφόρα για τους εργαζόμενους, χωρίς να υπολογίζονται ασφαλώς οι θάνατοι από τις επαγγελματικές ασθένειες. Δυστυχώς προστίθονται άλλες 2 περιπτώσεις εχθές, όπως είπε και η συναδέλφισσα των εργαζομένων συναδέλφων μας στο Βόλο. Θεσπίζονται μορφές εργασίας όπως η καταπαραγγελία συμβάσεις. Όλο αυτό με την έλλειψη ελέγχων που με την παρουσία μόλις 387 επιθεωρητών εργασιακών σχέσεων πανελλαδικά μας δείχνει το μέλλον της εργασίας στη χώρα μας, μέλλον που κατά τη γνώμη μας γίνεται ακόμα πιο ζωφερό. Αλλά ακόμα και η ρύθμιση αυτή για τις καταπαραγγελία συμβάσεις γεννά περισσότερα ερωτήματα. Ποιος θα είναι ο τρόπος αμοιβής των επιπλέον ωρών πέραν των ελαχίστων συμφωνηθέντων ωρών εργασίας? Η παροχή της εργασίας θα είναι συνεχόμενη και θα παρέρχεται 1 φορά την ημέρα ή θα μπορεί ο εργοδότης να σπάει το ημερήσιο ωράριο κατά το δοκούν? Στην περίπτωση αυτή πάντως πρέπει οπωσδήποτε να τεθεί συγκεκριμένη διάταξη, έτσι ώστε η τυχόν αναμονή μεταξύ 2 χρονικών διαστημάτων ημερήσιας εργασίας να αμείβεται ως γνήσια ετοιμότητα προς εργασία. Οι επιπλέον ώρες εργασίας θα φτάνουν μέχρι το όριο του πλήρους απασχολούμενου ή όχι? Η αοριστία και η ασάφεια του σχέδιου νόμου σε πολλά κρίσιμα ζητήματα θα γεννήσουν σημαντικά προβλήματα στη λειτουργία των σχέσεων εργασίας. Επισημαίνουμε ότι ο όρος του νομοσχεδίου για ακυρότητα των συμβάσεων αυτών, εφόσον δεν υπάρχει ένας ελάχιστος αριθμός αμοιβωμένων ωρών εργασίας, είναι και αυτό σε βάρος των εργαζομένων. Και αυτό διότι σε μια άκυρη σύμβαση εργασίας, ο μισθωτός που έχει απασχοληθεί ήδη και δεν έχει πληρωθεί, μπορεί να αξιώσει όχι με τις συμφωνημένες αποδοχές, αλλά τις κατώτατες του προσλαμβανόμενου, χωρίς τυχόν οικογενειακά επιδόματα ή άλλες παροχές λόγω των προσωπικών ιδιωτήτων του, με νομική βάση τον αδικαιολόγητο πλουτισμό. Τα είπε και ο κύριος Ρίζος. Έτσι, μια ρύθμιση που εσείς θεωρείτε ότι διασφαλίζει τον εργαζόμενο είναι υπέρ του παράνομου εργοδότη. Για το ζήτημα της παράλληλης απασχόλησης, μας λέει το Υπουργείο ότι έτσι νομιμοποιεί τη δεύτερη δουλειά, προς την οποία ουσιαστικά εξωθείται ο εργαζόμενος, αφού η κυβέρνηση αδυνατεί να παρέμβει είτε στην αύξηση των αποδοχών του, είτε στην αντιμετώπιση της κρίσης της ακρίβειας. Είναι όμως τουλάχιστον στα χαρτιά έτσι? Από τη στιγμή που η μέγιστη εβδομαδιαία εργασία ενός εργαζόμενου είναι σε περίοδο αναφοράς 4 μηνών οι 48 ώρες, αυτό σημαίνει ότι κάποιος που έχει σύμβαση πλήρους απασχόλησης, 8 ώρο δηλαδή, σε ένα εργοδότη, μπορεί να δουλέψει σε ένα δεύτερο έως 1,5 ώρα τη μέρα, για να συμπληρώσει το maximum των ωρών την εβδομάδα. Αλλιώς η διάταξη παραβιάζεται. Ποιος είναι κατά τη γνώμη μας ο ουσιαστικός σκοπός της διάταξης αυτής? Να νομιμοποιήσει κατά τον τύπο τη δεύτερη δουλειά, η οποία θα φαίνεται εμένα ότι διαρκεί 1,5 ώρα τη μέρα, αλλά στην ουσία η απασχόληση θα είναι πολύ παραπάνω, χωρίς πάλι ο ΣΕΠΕ να μπορεί να επέμβει κατασταλτικά, όπως είπα πριν, αλλά και να καλύψει την εποχιακή δεύτερη απασχόληση διάρκειας 1 έως 2 μηνών, οπότε και δεν θα έχει συμπληρωθεί το τετράμινο αναφοράς. Το Εργατικό Κέντρο Αθήνας δέχεται καθημερινά, κύριε Πρόεδρε, καταγγελίες από εργαζόμενους που απασχολούνται στον ίδιο εργοδότη μέσω διαφορετικών εταιριών που το ανήκουν
Η δε σχετική ρύθμιση θα είναι βούτυρο στο ψωμί των εργοδοτών αυτών. Στη ρύθμιση για την απασχόληση την 6η μέρα εργασίας επιχειρήσεις διαρκούς πειράς, θεωρούμε ότι είναι απαράδεκτο να θεσπίζεται με νόμο η παράκαμψη όχι μόνο της ατομικής σύμβασης εργασίας που αναφέρεται στο πενθήμερο, αλλά και της ίδιας της τυχόν υπάρχουσας συλλογικής σύμβασης εργασίας ή κανονισμού, ολοκληρώνω κύριε Πρόεδρε, που επιβάλλουν πενθήμερη απασχόληση. Με τη διάταξη αυτή δεν τίθεται κανένα χρονικός φραγμός στην απασχόληση του εργαζόμενου την 6η μέρα, μονομερός από τον εργοδότη, δηλαδή η δυνατότητα του εργοδότη να απασχολεί την 6η μέρα του προσωπικού μπορεί να αναφέρεται στο διηνεκές. Δεν αναφέρεται πουθενά μέσα στο σχέδιο νόμου αυτό που σας προείπα. Θα δώσετε τον αυξημένο, και τίθεται ένα ερώτημα, θα δώσετε δηλαδή στον αυξημένο αριθμό ημερών κανονικής αδείας που θα αρμόζουν στην εξαήμερη απασχόληση των εργαζόμενων, ή αυτό θα εργάζεται 6 ημέρες, αλλά θα είναι σαν να εργάζεται 5 όσον αφορά την άδεια. Για τη δοκιμαστική περίοδο τα είπαν και οι συνάδελφοι για το θέμα χρόνου, δεν θα ξανααναφερθώ. Συμφωνούμε και λέμε και εμείς τα ίδια ότι δεν μπορεί να λέτε ότι έγινε εξάμηνη, ενώ στην ουσία παραμένει ως ήταν. Δεν άλλαξε τίποτα πάρει ήδη διπλάσιο χρόνο. σε αυτό το κομμάτι. Και για την απεργία, δύο κουβέντες και κλείνω κύριε Πρόεδρε, δευτερόλεπτα. Σκοπό έχει να συνετίσει τους συνδικαλιστικούς εκπροσώπους των εργαζομένων να κάτσουν στα αυγά τους εφόσον θα κινδυνεύουν ακόμα και με φυλάκιση. Αν σκεφτούμε και τις προωθούμενες αλλαγές στον ποινικό κώδικα, ποινικοποιείται ακόμα μια συγκέντρωση στην είσοδο της επιχείρησης, η είσοδο στον πράβλιο για την προώθηση των απεργιακών ετοιμάτων. Η αντίδραση στην παράνομη πράξη πρόσληψης απεργοσπαστών από τον εργοδότη. Επιδιώκεται δηλαδή μια πολιτική σύγκρουση με αφορμή το ζήτημα αυτό και η εμπέδωση της ματαιότητας του απεργιακού αγώνα. Αυτό το νομοσχέδιο, στην καλύτερη περίπτωση, πρέπει να αποσύρει τις αντεργατικές και προβληματικές διατάξεις και η κυβέρνηση μπορεί να βοηθήσει πραγματικά τους εργαζόμενους, βελτιώνοντας το βιωτικό τους επίπεδο με ουσιαστικές παρεμβάσεις στους μισθούς, μέσω της διεύρυνσης των συλλογικών συμβάσεων εργασίας, αλλά και στο υπερβολικό κόστος ζωής και όχι εισάγοντας νέες επικίνδυνες μορφές απασχόλησης. Λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ.